Στην αρχή όλα πηγαίναν καλά, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα, μέχρι που συνειδητοποίησα ότι ήμουνα σε βενζινάδικο και δεν έβαλα βενζίνη. Και τώρα δεν μου λέει σε πόσα χιλιόμετρα μου τελειώνει από βενζίνη. Δεν μου γράφει. Μόλις με εξυπηρέτησαν οι άνθρωποι εδώ στο ΣΕΛ στα Γρεβενά να μου φτιάξουν την κάμερα. μόλις ξύπνησα την επόμενη μέρα στα Γρεβενά, το πρώτο πράγμα που ήθελα να κάνω, επειδή αυτό είχα στο μυαλό μου, ήταν να πάω σε ένα βενζινάδικο που ήξερα ότι είχαν διπλής όψη καλές ταινίες, γιατί ήθελα να μου κολλήσουν μια βάση στο κράνος μου. Οπότε είχα αφιερώσει το νου μου εκεί και δεν είχα συνειδητοποιήσει αν είχα βενζίνη ή όχι για να έβαζα. Τώρα ξεκινάνε τα δύσκολα. Έτσι και μείνω στη μέση του πουθενά. Πού να βρεις βενζινάδικο τώρα εδώ πέρα? Τι έκανα, το ένα λάθος μετά το άλλο. Το κατάλαβα πολύ αργά, μιας και είχα φύγει πολύ μακριά από τα Γρεβενά, γι' αυτό και δεν άξιζε να γυρίσω πίσω για να βάλω βενζίνη. Πρέπει να κάνω στην άκρη να βρω βενζινάδικο. Οπότε είδα στους χάρτες που υπήρχε κοντινότερο βενζινάδικο και μαντέψτε. Δεν το πιστεύω. Μακάρι να έχει εδώ τίποτα, αλλά πού να βρεις τώρα ρε παιδιά βενζίνη εδώ? Δεν υπήρχε πουθενά. Γι' αυτό και είπα να πάω στο πρώτο χωριό που θα με έβγαζε και θα ζητούσα από κάποιον ντόπιο, ίσως και αν έχει λίγο βενζίνη για να πλήρωνα και να μπορούσα να κάνω του πέρα δόθε έστω. Το καλό είναι ότι τώρα μας πάει κάτι φορά. Πάμε και όπου μας βγάλει. Θα σε χτυπήσει κανένα αμάξι, μαγκά. Και ύστερα από λίγο έφτασα στο χωριό Περιβόλη, όπου εκεί συνάντησα δύο ανθρώπους οι οποίοι δεν θέλαν να με βοηθήσουν στην αρχή και ήταν διστακτικοί. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι. Βενζινάδικο έχει εδώ πέρα το χωριό? Όχι, πολύ γάρι μου. Θέλαν να με στείλουν πίσω να ξαναβάλω βενζίνη στα Γρεβενά, αλλά καθώς τους εξήγησα τι συμβαίνει, εν τέλει τους έπεισα. Δεν νομίζω να φτάσω πάλι πίσω. Με κατηφόρα ίσως να φτάσεις. Δεν είναι μόνο κάτι φορά όμως. Δεν, είσαι μακριά από βενζινάδικα εδώ. Ξέρετε που μπορώ να βρω κανένα να μου βάλει λίγο? Ποιος μπορεί να έχει λίγο έστω που να χρησιμοποιεί κυπουρικά μηχανήματα με βενζίνη, να μου δανείσει λίγο να το αγοράσω? Από εδώ, έφυγες από εδώ. Ναι. Έτσι, πας εκεί. Εκεί. Στον το δρόμο εκεί. Βλέπεις, Ναι. το ξενοδοχείο είναι εκεί. Α, μπράβο, βάλια κάνει τα χοτέλ. Εδώ, εσύ θα πας εδώ. Από εδώ και πέρα είναι χωματόδρομος. Εδώ. Θα πας εκεί. Θα σε γυρίσει και εδώ είναι η εκκλησία προφήτης Ηλίας. Βγάλαμε άκρη, βρήκα έναν άνθρωπο ο οποίος με έστειλε σε έναν άλλον άνθρωπο για να πάω να βάλω βενζίνη. Έχει αυτός καθαρή βενζίνη, ευτυχώς εκεί. Φύγαμε. Φτάσαμε. Οι άνθρωποι που συνάντησα εκεί ήταν πάρα πολύ γενναιόδοροι, φιλόξενοι και αμέσως άφησαν τη δική τους εργασία για να κάνουμε τη δική μου δουλειά όσο πιο προσεκτικά γινόταν.